τι έκανες? Ανοίγω έναν τάφο και τον παραχώνω μέσα. Την ώρα που είναι να τον κλείσω, βλέπω δύο Γερμανούς τουρίστες που κάνανε ορειβασία. Με κοιτάνε και λένε Βασιλός. Για να μην με πιάσουν, μπαμ, μπαμ, τους κοπανάω και τους ξαπλώνω κάτω. Όχι ρε μεγάλε, ρε. Ναι και τι, ανοίγω τον τάφο που κάνω διαπλάτηση. Έτσι κάνει το μνημόνιο, διαπλάτηση. Έχουμε ανάπτυξη. Έλα εδώ παιδί. Είπε ο Αντώνης στα παιδάκια που ήταν μαζεμένα. Έλα. Ο άλλος ήθελε να σταματήσει το τρενάκι. Τουλάχιστον οι Αμερικανοί πολιτικοί τους βλέπεις ρε παιδί μου, έχουν ένα άλλο τουπέο. Βγαίνουν, έχουν το τρενάκι. Αν κάνω διαπλάτηση στον τάφο και εκεί που αν τους παραχώσω και τους στηρίζει, βλέπω 8 μοναχές καλόγριες που κουβαλάγανε με τους βάζεις στα τυριά και με κοιτάνε και λένε Αντίχριστε τι έκανες. Και τι κάνεις, γεμίζω την καραβίνα, μπα και τους 8 καλόγριες ξαπλώνω κάτω. Όχι ρε τι είπε, ναι ρε. Ανοίγω τέτοιο, αυτό είναι το τρίτο μνημόνιο που θέλουμε. Το ανοίγω κι άλλο και την ώρα που τους παραχώσω δεν μπορείς να πιστέψεις ρε φίλε τι γιατί σταματάει ένα σχολικό με 50 παιδιά. Γυρνάει τώρα ο ψαράς και λέει μη μου πεις ρε φίλε ότι σκότωσες 50 παιδιά, τώρα το πιστέψω. Αν δεν κόψεις κανένα μέτρο το ψάρι το σου πάρει ο διάλογος στην άκρη σου. Ας παραδιάψει με τα ψάρια και σας η Αμερικάνικη Διατροφολογική Ακαδημία, προσέξτε, επίσημη δήλωσή της, γιατί ακούω πολλούς να λένε η φυτοφαγία είναι επικίνδυνη, θα έχετε προβλήματα, τα κόκαλα σας σπάσουν, πού θα πάρετε τα σβέστιο, η B12. Και με την ευκαιρία, έχω από το 1998 που είμαι απόλυτα φυτοφάγος και είχα πολλά προβλήματα υγείας όταν ήμουν στα 25. Τα κράκ τα έκαναν οι αρθρώσεις μου, είχα το Athlete's Foot κάτω, τις μικητιάσεις, έβγαζα συχνές μυρμηγκές κάτω στην πατούσα, είχα πολλές φορές κολίτιδες, και είναι αρκετά επίπονες κολίτιδες, αιμορροίδες, πονάνε μερικές φορές, ξέρετε πως πονάνε, οι μικρανίες, ανέβαινα τα σκαλοπάτια και ήμουν και 132 κιλά τότε, στα 46 μου δεν ξέρω αύριο τι θα γίνει, σας το λέω και το ενώ στα 46 μου νιώθω ντούρος μπακαλιάρος. Και αυτό το δόγμα ότι όσο γερνάς αρρωσταίνεις δεν ισχύει. Όσο γερνάς αρρωσταίνεις, γιατί προσέξτε τις αρρώστιες λέμε εκφυλιστικές, εκφυλίζεται ο οργανισμός. Γιατί εκφυλίζεται το σώμα σας μαζί και το πνεύμα σας, γι' αυτό το λόγο παραδίδεται σε αυτές τις νόσους φθοράς. Το δόγμα, ακούστε, υπάρχει ειδικότητα στην ιατρική που λέγεται γεριατρική, το δόγμα ότι όσο γερνάς αρρωσταίνεις δεν ισχύει πλέον. Και το έχουμε σε μοντέλα στις λεγόμενες γαλάζιες ζώνες, κάτοικοι οι οποίοι είναι υπεραιωνόβοι. Το ξέρετε αυτό. Η Αμερικάνικη Διατροφολογική Ακαδημία λέει λοιπόν, δέστε, είναι η θέση της Αμερικάνικης του διατροφικού οργανισμού ότι μια σωστά προγραμματισμένη φυτοφαγική διατροφή είναι υγιής, είναι θρεπτικά επαρκής και προβάλλει και προδίδει ωφέλη υγείας στην πρόληψη και στην αγωγή από συγκεκριμένες ασθένειες. Δεν μπορεί να ασφάλουν όλοι αυτοί. Και δέστε ποιοι άλλοι οργανισμοί, εδώ διαβάστε, Heart and Stroke Foundation of Canada, το Εθνικό Σύστημα Υγείας, το Εθνικό Ίδρυμα Υγείας των ΗΠΑ, η Αμερικάνικη Ακαδημία Παιδιατρικής, όλοι συνιστούν ότι η επιλογή στην διατροφή να βασίσει σε ποικιλία από φυτικά στροφές, δημητριακά, λαχανικά, φρούτα και όσπρια. Harvard, 2005, 47.000 μαθήτριες. Η έρευνα έχει να κάνει σχετικά με την ακμή. Άλλα είναι εφηβικό, είναι οι ορμόνες. Γιατί είναι οι ορμόνες? Γιατί ξαφνικά παράγει ιστρογόνα η κοπέλα? Όχι. Γιατί υπάρχουν ξένο ιστρογόνα, δεν ξέρω. Ο συνάδελφος, ο μευτήρας είναι εδώ ή έχει φύγει? Που ήταν να με προλογίσει και τον ευχαριστώ κιόλας συνειδητά. Επέλεξε να μην κάνει το πρώτο μέρος της παρουσιάσεως. Αλλά μπορεί να σου πει, κατηγορούμε πολλές φορές ότι είναι τα ιστρογόνα της γυναίκας. Δεν φταίνουν τα ιστρογόνα. Φταίνε τα ξένο ιστρογόνα και ξένο ιστρογόνα μπαίνουν μόνο μέσα από τη διατροφή. Και η έρευνα έδειξε το συσχετισμό που σας είπα, ότι ανάλογα με το πόσο αγελαδινό γάλα καταναλώνουν τα κοριτσάκια, αυξάνει και η σοβαρότητα. Περιοδικό time, girth of a nation, πρωτόκολλο. Μερικά πράγματα που είναι δύσκολο να τα καταπιεί κάποιος. Οι Αμερικανοί γίνονται πιο παχοί από ό,τι ποτέ.
Και τα κακά νέα είναι τα Ελληνόπουλα περάσαν τα Αμερικανάκια σε παχυσαρκία. Αναλογικά και στατιστικά είμαστε πιο υπέρβαρα και παχύσαρκα από τους Αμερικανούς. Η γονιδιακή πισίνα, το DNA μας δεν άλλαξε τα τελευταία στο Homo sapiens τα τελευταία 10.000 χρόνια. Δεν φταίνουν τα γονίδια μας, φταίει το περιβάλλον που βρίσκουν τα γονίδια μας για να κάνουν αυτό που κάνουν. Και είναι αμαρτία. Η Ελλάδα πριν 20 χρόνια ήταν 4η παγκοσμίως σε ποσοστό μακροβιότητας και τώρα έχουμε πέσει κάτω από την 20η θέση. Και προσέξτε, μερικές φορές οι αιχμές που μπορεί να κάνω στα πολιτικά, μην με παρεξηγείτε. Δεν τα έχουμε τους πολιτικούς. Καλοί είναι και αυτοί, δεν τους κάνεις. Και αυτοί η αγάπη θέλουν, δεν το ξέρουν. Μόνο που την αγάπη την έχουν στις μπριζόλες και στις μίζες. Δεν αγαπάνε τους συνανθρώπους τους. Αλλά δεν καταφέρουν ούτε κάνω εύκολη κριτική, ούτε λαϊκισμό με αυτά που λέω. Κάνω αυτό που ο Πλάτωνας έλεγε τα της πολιτείας. Θεωρώ τον εαυτό μου ευσυνείδητο πολίτη και πρέπει να θίξουμε κάποια πράγματα για να ξυπνήσουμε επιτέλους. Λαός, έθνος, κοινωνία, γειτονιά, οικογένεια, άνθρωπος σαν οντότητα που είναι άρρωστος και αμόρφωτος είναι πρόβατο επί της φαγή. Η παιδεία και η υγεία είναι οι δύο πυλώνες. Και τον εχθρό, τον υποτιθέμενο εχθρό, τον εισαγωγικών εχθρό, τον Τούρκο, τον Αλβανό και οποιονδήποτε άλλο θέλουν να τον ονομάζουμε εχθρό πάντοτε, παλιά ήταν ο κίνδυνος εξανατολών. Ήταν οι κομμουνιστές παλιά. Θυμάστε, σας λέγανε, μην ψηφίσετε κουκουέ, θα σας πάρουν το σπίτι οι κομμουνιστές. Δεν το πήραν οι κομμουνιστές, ήταν οι άλλοι που σας το πήραν. Πληρώνετε δίκιο. Ναι ή όχι. Μπράβο. Η αντιμετώπιση ενός εχθρού δεν γίνεται με καλύτερα οπλικά συστήματα, με Frontex, με φράχτες, με στρατιωτική αστυνομική περιβολή. Αυτό είναι μια αναγκαία συμπτωματική αγωγή όπως στην ιατρική. Ξέρετε με τι γίνεται. Όταν ο λαός και το έθνος είναι έξυπνο, είναι ευφυές και έχουν σοφία ενδελεχή και ξέρουν να κρίνουν, να διακρίνουν και να προκρίνουν χωρίς να κατακρίνουν. Εντάξει, η ελληνική γλώσσα είναι απίστευτη. Προσέξτε τώρα μία λέξη που στο αγγλικό λέει στο γερμανικό μένει η ίδια, είναι πιο συμπαγή επειδή είναι από τη λατινική, παρόλο που χρησιμοποιούν δικές μας λέξεις. Αλλά στην ελληνική γλώσσα μια λέξη πρόθεση τι μπορεί να κάνει. Βάλτε λέξη θέσεις και βάλτε προθέσεις. Πρόθεσης, μετάθεσης, επίθεσης, ανάθεσης, κατάθεσης. Αυτό δεν υπάρχει στις τράπεζες πλέον. Υπάρχει μεγάλη και δεν είναι ούτε Ελληναράς ούτε χρυσά αυγά. Το να είσαι φιλοπατρίς, το είπα και χθες, είναι ανώτερο από το φιλέλληνες. Γιατί οι φιλέλληνες οι πολλοί μας φάγανε εμάς εδώ. Αυτοί που δεν θα αγαπάνε την Ελλάδα. Όχι. Ο φιλοπάτρης μένει εκεί και είναι ταγμένος, έτσι όπως πρέπει να είναι. Και είναι αμαρτία ένα έθνος που έχει συνεχή πολιτισμό για μερικές χιλιάδες χρόνια να απειλείται με ολοσχερή αφανισμό. Αυτή τη στιγμή εμείς απειλούμεθα με ολοκληρωτικό αφανισμό. Είναι κοινωνιολογικό, ηθικό και πολιτισμικά πολυεπίπεδα βιοηθικό το πρόβλημα που έχουμε. Δεν είναι ούτε οικονομικό ούτε πολιτικό έτσι όπως το θέλουμε. Πιστέψτε με ότι αν τώρα δεν ξεκινήσουμε πράγματα, σε λιγότερο από 20 χρόνια θα έχουμε εξαφανιστεί και αυτό που λένε η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Ξέρετε γιατί η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει? Γιατί η Ελλάδα τρώει τα παιδιά της. Γι' αυτό η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Μαντέψτε ποια παιδιά τρώει όμως. Τα άξια. Γι' αυτό χορταίνει και καλά. Γιατί τα ανάξια τα κάνει υπουργούς υγείας. Μπορεί και να ακούσει ο κουπούκος. Μεταβολικό σύνδρομο, το σύνδρομο X. Τι σημαίνει? Έχουμε μια τετραλογία. Παραπάνω, λίπος στην κοιλιακή χώρα. Σήμερα, επίσημα από την Καρδιολογική Ακαδημία, ένας άνδρας που έχει περιφέρεια μέσης περιομφαλική πάνω από το 1,4 με 1,5 θεωρείται καρδιοπαθής ακόμα και αν δεν έχει κάνει τίποτα. Έχει πάει στο Νάσιο και έχει κάνει όλες τις εξετάσεις. Και μια γυναίκα πάνω από τους 75 με 80 πόντους περιομφαλικά θεωρείται καρδιοπαθής ακόμα και όλα είναι εντάξει. Άρα το να κάνετε απλώς αιματολογικές σας δεν λέει τίποτα ή να κάνετε σκοπόσεως. Μα και η καρδιά είναι και ο σιωπηλός φωνιάς. Μπορείτε να πάτε στον Άσο να κάνετε όλες τις εξετάσεις να δείτε για πάθετε το έμφραγμα έξω. Αυξημένα τριγλικερίδια και χαμηλή HDL, τη λεγόμενη καλή χολυστερίνη. Υπεργλυκαιμία, το ζάχαρο και υπέρταση. Αυτή είναι η τετραλογία. Το λέμε σύνδρομο X μεταβολικό γιατί κάνει ένα σταυρό, ένα χ έτσι. Σήμερα έχουμε παιδιά δημοτικού σχολείου σε επαρχιακές πόλεις που χωρίς να είναι παχύσαρκα στην Ελασσόνα πήραν μαθητές και μαθήτριες 5ης και 6ης δημοτικού και κάνανε αιματολογικές και βρήκαν από ένα δημοτικό σχολείο χωρίς τα παιδιά να είναι παχύσαρκα 300 χολυστερίνη σε παιδί 6ης δημοτικού.
Ξέρετε, αν το παιδί σας έκτη δημοτικού χωρίς να είναι παχύσαρκο, έχει 300 χολυστερίνη σε εκείνη την ηλικία, πότε θα πάθει το πρώτο εγκεφαλικό? Πριν περάσει στο πανεπιστήμιο. Και μετά το πανεπιστήμιο θα είναι ένας άχρηστος, αρρωστημένος νέος, ο οποίος θα είναι επιζήμιος στην κοινωνία. Ένα από τα μεγάλα κοινωνιολογικά προβλήματα που έχουμε είναι ότι όχι έχουμε πολλούς δημοσίους υπαλλήλους, βλέπετε με τι παραμύθια μας φόρτισαν. Οι δημόσιοι υπάλληλοι φάγαν τα λεφτά. Και κάναν την έρευνα και είδαμε πόσους δημοσίους υπαλλήλους είχαμε σε σχέση με τη Σουηδία. Πολύ λίγους είχαμε. Ξέρετε τι κάτι μπορεί να κάνει εκλεπτισμένα κάποιος να καταστρέψει ένα λαό? Πρώτα απ' όλα καταστρέφει την εγχώρια οικονομία και την παραγωγή. Την καταστρέφει. Και εισαγάγει. Η οικονομία που εισαγάγει καταστρέφεται. Δεύτερον, κάνει υπερδανισμό και χρησιμοποιεί τα χρήματα ψηφοθυρικά προεκλογικά. Αν σας έλεγα τη δεκαετία του 80 ότι η θέση που παίρνετε κάπου είναι από δανεικά λεφτά, που τα παιδιά σας θα τα πληρώσουν 30 χρόνια αργότερα τετράδεπλα, θα τον ψηφίζατε αυτόν τον πολιτικό? Όχι φυσικά. Αλλά όταν ήθελα να πει, τα δίνω. Μετά, αφού το κάνω αυτό, δημιουργώ ένα ΑΕΠ ότι είναι μη παραγωγικό και είναι καταστροφικό, οπότε πρέπει να βγω στις αγορές με τα spread και τα κάθονται οι γιαγιάδες και ακούνε spread. Τι είναι παιδί με αυτό το spread, δεν ξέρω τι είναι. Αν εξηγήσετε το spread και τα ομόλογα, μετά έχεις γαλαζοπράσινο τηλιανό, τα γαλάκια, όλη την ώρα. Μετά ξανακάνεις υπερδανισμό, μετά μπαίνεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να έχεις ακόμα καλύτερες μέρες. Την ίδια στιγμή, λόγω του υπερκαταναλωτισμού και του άκρα του υλισμού, έχεις κάνει τους ανθρώπους που είχαν μια φιλοσοφία ζωής διαφορετική να γίνουν ιδιοτελείς, παρτάκιδες, εγωκεντρικοί και φύλαυτοι. Τους μαθαίνεις την τεμπελιά και στο βόλεμα και στην ιδιοτέλεια και μετά divide and imperie, διέρε και βασίλευε. Μετά βάζεις, οι δημόσιοι υπάλληλοι φταίνε. Οπότε παίρνεις τα δικαιώματα από τους δημοσίους υπαλλήλους. Τι κάνουν οι δημοσίοι υπάλληλοι? Βγαίνουν σε απεργία. Και τι βγαίνουν στη τηλεόραση, λένε κάνουμε αυτό που κλείσαν τους δρόμους. Μετά παίρνεις τους φορτηγατζίδες. Οι φορτηγατζίδες φταίνε, οι ταξιτζίδες φταίνε, οι γιατροί φταίνε, όλοι φταίνε και μετά βάζεις κοινωνική. Αυτό λέγεται κοινωνικός αυτοματισμός στην κοινωνιολογία. Δηλαδή βάζεις κοινωνικές διαφορετικές ομάδες να μαλώνουν μεταξύ τους και εσείς από πάνω και λες φαγωθείτε. Και μετά έρχεσαι σαν σωτήρας. Αλληλούια, δοξάστε με. Θα σας σώσω για ακόμα καλύτερες μέρες. Θα πάμε με χρυσά κουτάλια. Το θάνατος πήρα και δεν φύτρωσε. Έχουμε φτάσει στη σύψη. Πιστέψτε με. Και το βιώνω στην καθημερινή μου κλινική ιατρική. Και όπως είπα στους δύο φίλους μιλώντας το μεσημέρι, σήμερα φέτος, αυτά τα χρόνια, αν πεις ότι έφτασες μέχρι τα 40 σου υγιής, μην μιλάς καθόλου. Αυτό που βλέπω εγώ καθημερινά είναι νέα παιδιά από την ηλικία των 15 και μετά να χτυπιούνται με αρρώστιες που δεν τις προλαβαίνουν οι γιατροί. Και λένε μα γιατί? Γιατί το περιβάλλον είναι τελείως τοξικό από την ώρα της σύλληψης πλέον. Και πριν την ώρα της σύλληψης είναι τοξικό και από τη μεριά της γυναικός και από τη μεριά του ανδρός. Και κάτι πρέπει να γίνει. Και σίγουρα δεν αλλάζει μια μέρα στην άλλη. Έρχεται ο καρκινοπαθής και μου λέει γιατρέ, σώσε με, κάνε με καλά. Τώρα, πληρώνω όσο. Του λέω πρέπει να κάτσεις και να ακούσεις. Δεν έχω χρόνο να ακούσω. Πες μου τώρα, δώσ' μου κάτι να γίνω γρήγορα καλά. Τις ίδιες λύσεις απαιτούμε και κοινωνιολογικά σήμερα. Θέλουμε σήμερα να απαλλαγούμε. Δεν θα γίνει αυτό έτσι. Και μη φοβάστε αν βγούμε από την Ευρωζώνη. Έτσι, όσο η Ευρωζώνη θα διαλυθεί. Και εγώ θα χαρώ να ακούσω τον προφήτη. Μη φοβάστε. Και πριν την Ευρωζώνη πάλι καλά ήμασταν σαν Έλληνες. Να θυμάστε ότι αυτός ο τόπος από καταβολής είχε μια ζωή από την Ανατολή, ειδικά τους Ισλαμιστές στην πίεση, από τη Δύση τον εκλατινισμό και από τους ομόφωνους, ομόδοξους υποτίθεται Σλάβους πάλι την κάθοδο. Μας έχουν έτσι 2.500 χρόνια. Και κάποια στιγμή πρέπει να σκεφτούμε ότι αυτός ο τόπος ανήκει ούτε στη Δύση ούτε στην Ανατολή. Η Ελλάδα ανήκει σε εμάς, ρε παιδιά. Και είστε καλοδεχούμενοι, θέλετε να μπείτε στον τόπο μας, αλλά να σέβεστε αυτό το οποίο πατάτε. Αλλά δεν το σεβόμαστε εμείς οι ίδιοι. Δεν το σεβόμαστε εμείς οι ίδιοι. Δεν το σεβόμαστε. Πηγαίνω στο εξωτερικό. Ξέρετε στη Γερμανία που λέτε, ξέρετε πόσοι επιφανείς ακαδημαϊκοί θρηνούν με αυτό που γίνεται σε αυτόν τον τόπο. Ξέρετε τι θυμό έχουν για αυτό που κάνουν στους Έλληνες και τις Ελληνίδες. Ξέρετε τι έχουν θυμό, γιατί ξέρουν θα έρθουν και στα δικά τους. Γιατί ο προμαχώνας είναι αυτός ο τόπος. Γιατί χτυπάς τον ισχυρό για να δώσει ένα μήνυμα στους άλλους. Γιατί αν γονατίσει η Ελλάδα, ποιος θα κάνει αντίσταση στην Ευρώπη? Οι Βέλγοι, οι Ολλανδοί με τα χάσισο. Ή οι Βρετανοί θα κάνουν αντίσταση? Όχι. Αλλά η μάχη πλέον είναι εδώ, δεν είναι στα όπλα. Εδώ είναι η μάχη. Εδώ ποιος έχει το μυαλό σου. Και πώς μπορεί το μυαλό σου να είναι καθαρά σκεπτόμενο, φίλε μου, όταν το ζάχαρό σου είναι 200, όταν η αθυρωματική πλάκα έχει φτάσει 50.
Όταν παίρνεις τα λίπητρο και τα κουρλώνεις και όταν με το που σου μιλάω στα πέντε δεν μπορείς να σκεφτείς. Το μεν πνεύμα πρόθυμο, η δε σάρξ αδύναμη. Νάτος. Δεν είναι ο Βαγγέλος. Αυτοί που τρώνε κρέας έχουν 3 φορές περισσότερη παχυσαρκία από ότι οι φυτοφάγοι και 9 φορές παχύσαρκη από ότι οι βίγκανοι, οι απόλυτα φυτοφάγοι. Δόκτωρ Έζελστάιν, τους μεγαλύτερους καρδιοχειρουργούς. Και μάλιστα, πού ήταν καρδιοχειρουργός? Ήταν στο Cleveland University. Τι είναι το Cleveland? Εκεί επινόησαν τα bypass, τις λεγόμενες αορτοστεφανίες παρακάμψεις. Μάλιστα, ο Δόκτωρ Έζελστάιν είχε δάσκαλο, μέντορα, αυτόν που επινόησε τα bypass. Ο ίδιος ο καρδιοχειρουργός ήταν διευθυντής εκεί επί σειρά ετών. Δέστε το βιβλίο τι γράφει, πρόληψη και reverse of heart disease, αναστροφή της καρδιαγικής νόσου. Και όσους ασθενείς είχαν που τους πηγαίνανε για bypass και για όλες τις μεθόδους της καρδιολογίας, όταν τους αλλάζαν τον τρόπο ζωής, οι αρτηρίες ξαναάνοιγαν και η καρδιά ξαναφτιάχνονταν. Χθες αναφέρθηκα λίγο στην κόρδα σε αυτό το κομμάτι. Σε τέτοιο σημείο που οι έρευνες πλέον έχουν δημοσιευτεί. Πώς δέχτηκαν τα δεδομένα αυτά οι συνάδελφοι, νομίζετε? Χειροκρότησαν και είπανε μπράβο, επιτέλους, έχουμε καλά νέα. Όχι, φάγανε κλωτσιά και φύγανε από την κλινική. Και τώρα κάνουν τα δικά τους κέντρα ζωής και κάνουν αυτό που είναι να κάνουν. Παράγοντες για την καρδιά. Το τσιγάρο είναι το νούμερο 1 και η έκθεση στο παθητικό κάπνισμα. Το ανέφερα και χθες. Πόσοι από εσάς ήσασταν ή είσαστε καπνιστές, οι καπνίστρες, ήσασταν ή είσαστε? Για να δω χέρια ψηλά. Μπράβο, μπράβο, μια χαρά. Πόσοι από εσάς γνωρίζετε ότι ο νόμος λέει απαγορεύεται το κάπνισμα σε κλειστούς χώρους? Όλοι. Μπράβο, εννοούν τίποτα. Πόσοι από εσάς βλέπετε στους κλειστούς χώρους να καπνίζουν όλοι? Όλοι. Ο κύριος Καμαστινός, ο καημένος, είπε στο συνέδριο της Καρδιολογικής Ακαδημίας, είπε με λύπη μου πήγα και είδα ότι ο νόμος δεν τηρείται πουθενά. Πότεψε να κλάψει ο άνθρωπος. Γιατί δεν τηρείται ο νόμος? Γιατί ο νομοθέτης δεν τιμωρεί. Όχι, ο νομοθέτης τιμωρεί. Ποιος παραβαίνει πρώτος στον νόμο? Εγώ. Για το Θεό μου στερείς την ελευθερία. Είσαι πραγματικά ελεύθερος όταν καπνίζεις? Όχι φίλε, είσαι σκλάβος. Γιατί δεν γεννήθηκες για να καπνίζεις. Να σας δώσω και μια συμβουλή για να το ολοκληρώσουμε με την καλή έννοια. Γιατί πολλές φορές σήμερα στη μεταμοντέρνα εποχή έχουμε ένα πρόβλημα: τι είναι αλήθεια, τι είναι ψέμα, τι είναι σωστό, τι είναι λάθος. Ο καθένας έχει τη δική του αλήθεια. Ναι ή όχι? Είναι πολύ εύκολο να ξέρετε την αλήθεια και να την αποσαφηνίζετε. Προσέξτε. Αλήθεια είναι και αληθινό είναι το εξής. Άνω κάτω τελεία. Οτιδήποτε κάνετε, σκέφτεστε, νιώθετε, πιστεύετε, εμβιώνετε, εμφολεύετε και εντρυφείτε, αν αυτό το οποίο βιώνετε προάγει υγεία, ζωή, ομορφιά, καλοσύνη, αλήθεια και αγάπη. Παίρνουμε ένα παράδειγμα τυχοποιημένο. Τσιγάρο. Προάγει την υγεία το τσιγάρο, ναι ή όχι? Εξορισμού είναι ψέμα. Συμφωνούμε? Δεν με ενδιαφέρουν όλα καλά. Πρέπει αυτές όλες οι μισθώσεις της υγείας, ομορφιάς, καλοσύνης, αλήθειας και αγάπης να είναι εκεί παρούσες όλες. Αν δεν είναι έστω μία παρούσα από τις βασικές αρχές, δεν είναι αληθινό. Αυτό είναι ψέμα. Ότι γυαλίζει δεν είναι και χρυσάφι. Άρα, με αυτόν τον τρόπο πολύ απλά μπορώ να ξεσκαρτάρω και να δω αν αυτό που μου σερβίρεται είναι έτσι. Κρέας, όπως σας είπα, παραδείγματος χάρη. Δείξτε μου ότι το κρέας κάνει καλό. Ότι προωθεί την υγεία, προωθεί τη ζωή. Δεν το κάνει. Με την ευκαιρία να σας πω και τα καλά. Σε 1,5 μήνα από 8 γερμανικό ποιμενικό τώρα θυλάζει από τη μαμά του. Και θα το μεγαλώσω τελείως φυτοφαγικά. Το σκυλί. Και για όσους δεν ξέρετε, δεν είναι σαρκοφάγα τα σκυλιά. Προσαρμόστηκαν. Μάλιστα, τα σκυλιά συνήθως ζουν, τα σκυλιά εργασίας 10 μέχρι 14 χρόνια. Αυτό είναι το maximum. Και ξέρετε ότι πολλά σκυλιά σήμερα έχουν και καρκίνους, και διαβήτη, και δυσπλασίες, και πολλά. Και τις έχουν από τις σκυλοτροφές που τρώνε και από το κρέας. Ξέρετε, όταν τα σκυλιά, όπως τα γερμανικά ποιμενικά, τα Doberman, τα Rottweiler, τα κάνουν, τα αλλάζουν τη διατροφή τους επιγενετικά για να κάνουν φυτοφάγα, πόσο ζουνε? Μέχρι 20 χρόνια. Το παγκόσμιο ρεκόρ μακροζωίας το έχει η Marburg, ένα κόλλεϊ, είναι στο ρεκόρ Guinness. Έζησε 27 έτη. Ξέρετε τι σημαίνει 27 χρόνια για ένα σκυλί? Γι' αυτό τώρα αυτή τη στιγμή είμαι σε ειδονή, σε οργασμό. Μόνο που φαντάζομαι στον Όλυμπο, εμένα και το Σαμσόν. 70 εκατοστά θα έχει φτάσει περίπου, τον υπολογίζω τη ράχη. Και να λέω, this is the vegan king. Δοξάστε το.
Αυτό σας το λέω σαν προήμνιο, ότι πολλά μπορούν να γίνουν, αν υπάρχει λίγη θέληση και λίγη ευφυΐα. China Study, Dr. Campbell, Cornell University. Έχετε ακούσει ίσως πολλοί από εσάς για τον μεγάλο Dr. Campbell, ο οποίος είναι ο μεγαλύτερος από τους μεγαλύτερους ερευνητές. Το Cornell University είναι τα πιο επιφανή πανεπιστήμια. Είναι η μεγαλύτερη έρευνα που έχει γίνει ποτέ στη διατροφή και την υγεία. 25 χρόνια έρευνα στον κινέζικο πληθυσμό σε 150 εκατομμύρια Κινέζους με το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης και το Υπουργείο Υγείας της Κίνας. Δημοσιεύτηκε επί Bill Clinton, τιμήθηκε από τον πρόεδρο Clinton με τον χάλκινο σταυρό, ο Dr. Campbell. Και μετά τον λιώσανε οι γαλακτοβιομηχανίες. Ένας στους 3 γερουσιαστές που εκλέγεται στο Κογκρέσο είναι κάτω από το λόμπι των γαλακτοβιομηχανιών. Ποιος το προλογίζει στο βιβλίο? Ο Dr. Ornish, ένας από τους μεγαλύτερους εν ζωή καρδιολόγους. Τηρήσετε, διαβάζετε πάνω τι λέει ο Dr. Ornish σχετικά με αυτό το πράγμα. Και στο China Study περιγράφει ο Dr. Campbell ότι οι μύθοι του καρκίνου, της παχυσαρκίας, του διαβήτη και άλλων εκφυλιστικών ασθενειών ότι δεν μπορούν να αλλάχτούν με τη διατροφή, δεν ισχύει. Μάλιστα στο first edition μιλάει μόνο για διατροφή. Αφού τον κυνηγήσαν, του στερήσαν το budget από το Cornell University, τον ξεπατώσανε, έπαθε μυϊκή δυστονία ο καημένος ο Campbell στην ηλικία των 76 ετών. Ήταν αυτός που ανακάλυψε το ρόλο της αφλατοξίνης σαν καρκινογόνο στο καρκίνο του σηκωτιού στις Φιλιππίνες. Είναι από τους μεγάλους ερευνητές. Και ο Dr. Campbell, ένας συνεργάτης του, είπε πήγαινε σε ένα πρόγραμμα New Start που έκανε ο καθηγητής μου από την Κορέα στις ΗΠΑ, τα βιωματικά αυτά προγράμματα που ίσως κάποιοι έχετε γνωρίσει. Γιατί δεν ασκώ την κλινική ιατρική έτσι όπως κάνουν οι άλλοι. Κάνω αντάρτικο πάνω στο βουνό εγώ. Κολοκοτρονέικο. Και ο Dr. Campbell έρχεται σε πρόγραμμα στο Wima στην Καλιφόρνια με τον καθηγητή μου. Και βλέπει εκεί τι κάνουν και λέει wow! Και πηγαίνει στον πρόεδρο Clinton και λέει I've got the solution of the health problem in the United States and of the whole world. Ο Bill Clinton του είπε It's too good to be true. Όταν έπαθε το έμφραγμα ο Bill Clinton πήγε ξαναβρήκε τον Dr. Campbell και το λέει πες μου που πήγες και είσαι εντάξει. Γιατί ενώ έπαθε μυϊκή δυστονία, δηλαδή έκανε αυτό και έγινε και κες από το στρες που είχε. Και όχι μόνο έγινε καλά, τώρα στα 80 που είναι άμα το δείτε στο YouTube το Dr. Campbell ένα γεροντάκο έτσι, είναι δούρος μπαγκαλιάρος κι αυτός. Το επιβεβαιώνει και η γυναίκα του. Γιατί το πτυχίο το υπογράφει πάντα η γυναίκα. Αλλιώς έρχεται ο Βαγγέλης. Και ο Bill Clinton παθαίνει το έμφρακτο και έρχεται και αυτό σε πρόγραμμα New Start. Και από τότε έγινε vegetarian ο Bill Clinton, αν δεν το ξέρετε, και είναι μια χαρά στην υγεία του. Χωρίς τη Μόνικα πλέον. Κάτω από το τραπέζι. Dr. Campbell λοιπόν τι λέει? Η μεγάλη πλειονότητα όλων των καρκίνων, τις περίπου 200 μορφές νεοπλασμάτων που έχουμε, καρδιαγγειακών ασθένων και άλλων τύπων εκφυλιστικών ασθενών, μπορεί να προληφθεί απλά με το να υιοθετηθεί κάποιος, να ενστερνιστεί μια φυτοφαγική διατροφή. Μάλιστα στο second edition από το China Study λέει υπάρχουν και άλλες συνιστώσεις για την υγεία. Η άσκηση, το νερό, η ηρεμία και. Εγώ ασχολήθηκα μόνο με διατροφή. Κάντε το για να σωθεί η ζωή σας. Και στο China Study αυτό που είδαν οι ερευνητές είναι ότι οι έρευνες μέχρι τώρα σε όλους τους διατροφολογικούς τομείς εξετάζουν πολίτες και ανθρώπους που είναι στο δυτικό κόσμο. Στο δυτικό κόσμο εξορισμού τρώνε και ζωικά προϊόντα. Ενώ οι Κινέζοι ως επιτοπλίστων και κατά κόρον είναι φυτοφάγοι. Και αυτό κάνει μια μεγάλη διαφοροποίηση στην έρευνα. Σε μιλάω για πληθυσμιακές ομάδες. Ωραία. Εδώ. Και ο Dr. Campbell κατέληξε, για να το κάνουμε απλό, ότι υπάρχουν δύο ειδών ασθένειες. Έχουμε τις ασθένειες της ευμάρειας ή αλλιώς της καλοπέρασης και τις ασθένειες της φτώχειας. Ασθένειες της ευμάρειας, της καλοπέρασης, όπως μπορεί να βλέπετε, είναι η καρκίνη, ακόμα και η παιδική καρκίνη στον εγκέφαλο, ο διαβήτης και νόσο της στεφανίας. Ενώ οι ασθένειες της φτώχειας είναι η πνευμονία και φυματίωση, παρασιτικές ασθένειες που αυτές μπορούν να προληφθούν με καλές συνθήκες υγιεινής. Οι ασθένειες της ευμάρειας μπορούν να προληφθούν. Και οι ασθένειες της φτώχειας μπορούμε να τις κάνουμε μια καλή συμπτωματική αγωγή. Και ο πόλεμος στον καρκίνο από τη δεκαετία του 70 πέτυχε, και όπως με τις καρδιακές ασθένειες. Στη Lancet πριν από 17 χρόνια στο πρωτοσέλιδο γράφανε «Χάνουμε τη μάχη με τον καρκίνο», λένε οι ογκολόγοι. Και όσο περισσότερα φάρμακα να βγάλουν, δεν μπορούν να νικήσουν τον αυτοκράτορα πασών των νόσων. Γιατί είναι πολύ πιο έξυπνος ο καρκίνος από ό,τι νομίζουμε εμείς. Και υπάρχουν τρόποι να πεθάνεις. Το να πεθάνει κάποιος είναι 100% σίγουρο, κάποια στιγμή όλοι θα πεθάνουμε. Και αυτό το βρίσκουν πρόσχημα κάποιοι άνθρωποι, να λένε αφού θα πεθάνουμε, το έχει ακούσει.
Έλα μωρέ, μια μέρα θα πεθάνουμε τώρα, τι αφάζει τα πιφράς, ένα του πατζανάκι του γιου του ξαδέρφου της ανιψιάς μου, έτρωγε και έπινε και σε 744 χρόνια. Ωραία. Πόσοι από εσάς έχετε αυτοκίνητο? Ωραία. Πόσοι οδηγείτε αυτοκίνητο? Ωραία. Τώρα, δηλαδή τα χέρια πώς μειώνται στις γυναίκες. Πόσοι ξέρετε μηχανολογία από αυτοκίνητο? Οι άντρες, ωραία. Πόσοι κάνετε σέρβις στο αυτοκίνητό σας, λάδια, αξίδια και όλα. Λογικό, δεν είναι? Και ειδικά άμα το πάρεις καινούριο, το φροντίζεις. Έλα ρε φίλε, μια μέρα θα σκουριάσει το αυτοκίνητο. Μην το κάνεις τίποτα, άστο έτσι όπως είναι. Μην του ξαναπάρεις λάδια, μην του κοιτάξεις τα λάστιχα, μην του κοιτάξεις τα φρένα. Θα χαλάσει μια φορά. Σας φαίνεται λογικό αυτό? Α, όχι, δεν φαίνεται λογικό. Κταίο το περνάτε, είπατε κάθε 2 χρόνια. Αυτό σας φαίνεται λογικό. Αλλά παράλογο φαίνεται να φροντίζει τον εαυτό σου. Ποιο είναι πιο σημαντικό, το αυτοκίνητό σας ή το σώμα σας, ο εαυτός σας? Λογικά το σώμα σας. Με τη μόνη διαφορά ότι έχετε χάσει την αξιοπρέπεια και την αξία σας, την αυτοεκτίμηση και αυτοεξία σας, γι' αυτό το λόγο και πάψετε να φροντίζετε τον εαυτό σας. Και δεν μιλάω πολλές φορές σοληπστικά και τον εγωκεντρικό, το φίλαθροπο. Μιλάω με τη χριστιανική παρησία ότι για να μπορέσω να βοηθήσω τον άλλον πρέπει πρώτα να βοηθώ τον εαυτό μου. Αν εγώ δεν είμαι αυτό που είμαι και δεν ζω αυτό που είμαι, τι μπορώ να πω σε εσάς? Φανταστείτε να μιλάω για αγάπη και σου να πλακώνω τη γυναίκα μου στο ξύλο. Και να σας κάνω πολύ ωραία κηρύγματα και ομιλίες για την αγάπη, επιστημονικά, ό,τι θέλετε. Και να ρωτάτε τη Μαρία μου, είναι αυτά που λέει, καλά είναι, πολύ ωραία τα λέω για τόσο, αλλά βρω κάτι χαστούκια, το βλέπεις πως είναι αυτό, δεν πάει. Δάσκαλε που δίδασκες και νόμο δεν εκράτης. Και ο Δόκτωρ Κέμπελ λέει ότι προσωπικές συνήθειες υγείας τις διαβάζετε, η τακτική φυσική άσκηση είναι αναγκαία, καθαρός αέρας και ηλιακό φως. Η βιταμίνη D δεν είναι αναγκαία για τα οστά σας. Είναι από τις πιο γνωστές αντικαρκινογόνες, αντικαρκινικές ουσίες. Κάθε χρόνο πάνω από 200.000 καρκινοπαθείς πεθαίνουν, όχι εξαιτίας του καρκίνου, αλλά εξαιτίας από έλλειψη από βιταμίνη D. Γιατί μετά τη χημειοθεραπεία οι γιατροί τους λένε μην βγείτε στο ηλιακό φως λόγω των επενεργειών και πεθαίνουν όχι από τις επιπλοκές του καρκίνου, αλλά από έλλειψη βιταμίνης D. Πάνω από 200.000 καρκινοπαθείς κάθε χρόνο. Αυτό είναι επίσημο στοιχείο. Wow! Επειδή δεν βγαίνουν στον ήλιο. Ξέρετε γιατί το λένε οι γιατροί εν μέρει και έχουν δίκιο? Γιατί έχουν διαπιστώσει όταν κάνουν τη χημειοθεραπεία και επειδή η βιταμίνη D για να ενεργοποιηθεί γίνεται μέσα από το δέρμα, το νεφρό, το σηκώτη, να μην σας κουράζω πολύ, και τον παραθυροειδή αδένα, βλέπουν ότι μεταβολίζει αρνητικά τη χολυστερίνη εδώ πέρα και αυτό φέρνει επενέργειες επάνω με τα χημειοθεραπευτικά. Αλλά σε ποιους καρκινοπαθείς το γίνεται αυτό? Στους καρκινοπαθείς που τρώνε κρέας, γιατί η χολυστερίνη που έχουν είναι οξυδωμένη. Στους φυτοφάγους καρκινοπαθείς δεν τα έχουν αυτά τα πράγματα. Αλλά όταν ρωτάς τον γιατρό, πειράζει τι να τρώω, φάε κρέας, λέει. Φάε κρέας όταν έχει χημειοθεραπεία. Δηλαδή, φάε για να... Αρκετή ανάπαυση. Η ανάπαυση είναι βασική συνιστόσα. Πόσοι από εσάς αθλείστε, έτσι τακτικά? Στην άθληση, όταν κάνετε, παραδείγματος χάρη λίγο, κάνετε άρσεις δικεφάλου ή πιέσεις πάγκου, κάνεις σετ, σωστά, κάνεις 10 επαναλήψεις, 4 σετ και κάνεις διάλειμμα. Γιατί κάνεις τη διαλυματική, το πλακώνεις όλα μαζί, 80 επαναλήψεις με τη μία? Τι θα τον κάνεις στον μη εδώ να τον πλακώσεις συνέχεια στην άσκηση?